στο 13 που πλάσταρε στο κοινοτέρμα, αλλά αμέσως μετά στο 14 ο Νικολόπουλος περνάει την μπάλα πάνω από τον Γεωργίου και κάνει το 1-1. Στο 42 εδώ ο Χλωρός θα κάνει ένα σούτ, την μπάλα θα σκάσει μπροστά στον γκολκίπερ Γεωργίου, θα κάνει το εγάλο το 2-1. Μετά αντικαταστάθηκε στο ημίχρονο, ζήτησε να βγει ο Γεωργίου από νούσα και μπήκε ο Κλέοπας Γιάννου στη θέση του. Η πρώτη φάση δεύτερο ημίχρονο, 46, ο Ρόμπερτ σοφαρίζει σε 2-2. Ο Ολυμπιακός θα κάνει το 3-2 εδώ στο 75 με τον Αλέκο Αλεξανδρία από κοντά. Τρία λεπτά μετά όμως ο Μακρύς θα περάσει και τον Κλέοπα Γιάννου, θα πλασάρει στην κενή εστία 3-3 για το εγάλεο. Ο Ολυμπιακός δύο λεπτά αργότερα θα καταφέρει να ξαναπάρει κεφάλι στο σκόρ. Βλέπετε εσείς πάντα τους πανηγυρισμούς των παιχτών του εγάλεο για την ισοφάριση. Στην ανατροπή εδώ το πέναλτι για τον Ολυμπιακό, το οποίο θα εκτελέσει ο Στέλιος Γιαννακόπουλος και θα κάνει το 3-4, σκόρ παραμένει. Σε ένα συγκλονιστικό παιχνίδι που διεξήχθη στο ακατάλληλο για ποδοσφαιρικούς αγώνες γήπεδο του Κορυδαλού, ο Ολυμπιακός κατάφερε με αντεπίθεση διαρκεία στο δεύτερο μέρος να επικρατήσει το εγάλο εκτός έδρας με 4-3. Οι Ερυθρόλευκοι, επηρεασμένοι από τον αποκλεισμό τους στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις, προηγήθηκαν με τον Ζίζι Ρόμπερτ στο 12ο λεπτό. Η αντίδραση του εγάλεο ήρθε αμέσως, αφού ένα λεπτό αργότερα ο Νικολόπουλος με κεφαλιά ισοφάρισε σε 1-1. Τέσσερα λεπτά πριν τη λήξη του ημιχρόνου, ο Χλωρός με δυνατό σουτ νίκησε τον Γεωργίου και διαμόρφωσε το 2-1. Στο 47 ο Ρόμπερτ διπλασίασε τα δικά του γκολ αλλά και τη ομάδα του. Στο 75ο λεπτό, ο Αλεξανδρής με κοντινό πλασέ έδωσε το προβάδισμα στους πρωταθλητές. Όμως στο 78ο λεπτό, η τύχη ευνόησε τους γηπεδούχους. Η μπάλα κόλλησε στη λάσπη και ο Μακρύς σημείωσε το 3-3. 10 λεπτά πριν τη λήξη του αγώνα, ο διαιτητής Τρικάλης υπέδειξε πέναλτι σε μαρκάρισμα του Ουάγκα πάνω στον Γιαννακόπουλο. Υπό τις έντονες διαμαρτυρίες των γηπεδούχων για την απόφαση του διαιτητή, ο Γιαννακόπουλος ευστόχησε από τα 11 βήματα και έδωσε τη νίκη στους Ερυθρόλευκους. Είμαστε πάρα πολύ ικανοποιημένοι και από τους τρεις βαθμούς και από την προσπάθεια των παικτών. Όπως σας είπα, περίμενα να είναι το πιο δύσκολο φετινό μάτς. Όταν παίζεις με τον Ολυμπιακό, μια ομάδα που είναι πρωταθλήτρια τα τελευταία 5 χρόνια, εκτός από καλή απόδοση, θα πρέπει να έχεις και τύχη.